υγεία και θα έχετε στο σωστό δρόμο του αθλητισμού. Δεν υπάρχει πιο υγιές πράγμα, πιστεύω, όταν ασχολούνται τα παιδιά με τον αθλητισμό. Και να μην έχετε όλοι το όνειρο να γίνουν καλοί ποδοσφαιριστές. Μπορεί να μην παίξουν κάτι ποδόσφαιρο, αλλά να γίνουν καλοί θεατές, να γίνουν καλοί φίλαθλοι, να γίνουν καλοί παράγοντες. Όλους ο αθλητισμός τους χωράει. Θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Παναργιακού που είναι εδώ και μας έχει δώσει την τιμή και τη χαρά και τη μεγάλη ευθύνη να έχουμε το σήμα στις φανέλες μας. Είναι μεγάλη ευθύνη για μας να είμαστε η Ακαδημία της πρώτης ομάδας της πόλης μας. Εύχομαι φέτος να τα καταφέρουμε, να ανέβουμε ακόμα πιο ψηλά, να πάμε στη Β' Εθνική. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, αν θέλει να μιλήσει. Το λόγο. Καλησπέρα σας, παιδιά, αγαπητοί γονείς και παράγοντες αυτής της ιστορικής ομάδας του Παναργιακού μας. Και εγώ σήμερα εδώ δεν είμαι μόνο σαν ιερέας, αλλά και σαν πατέρας των κάποιων δύο παιδιών που έχω εδώ στην ομάδα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή η πρόσκληση εδώ της ομάδας να έρθει η Εκκλησία και στο πρόσωπο του ενός ιερέα μπορούμε να βλέπουμε την ευλογία του Θεού. Αυτή χρειαζόμαστε πρωτίστως στη ζωή μας, την ευλογία Του και τη ζωντανή Του παρουσία. Σε αυτή να πιστεύουμε πάντα, γιατί οι μέρες μας είναι δύσκολες, αλλά εμείς έχουμε ελπίδα και μεγάλη πίστη στο Θεό μας. Έτσι λοιπόν, με την κοπή σήμερα της Βασιλόπιτας, που το όνομά του το έχει πάρει από τον Μέγα Βασίλειο. Αυτός πρώτος, με ένα μεγάλο θαύμα που έκανε τα χρόνια που ζούσε. Από τότε λοιπόν καθιερώθηκε η κοπή της πίτας, μετά βέβαια την κοίμηση του Αγίου Βασιλείου, που έγινε την 1η Ιανουαρίου. Έτσι λοιπόν, η χρονιά θα λέγαμε αγιάζεται κάθε χρόνο με την μνήμη του Αγίου Βασιλείου. Έτσι λοιπόν σήμερα θα τον τιμήσουμε κόβοντας την πίτα και θα τον παρακαλέσουμε να ευλογήσει και αυτή τη χρονιά για όλους μας, στα παιδιά να έχουν καλή πρόοδο και μια ευλογημένη χρονιά στους γονείς, καλή δύναμη στον αγώνα τους, στον καθημερινό τους μόχθο, αλλά και βέβαια καλές επιτυχίες στην ομάδα μας και να επιτύχει τους στόχους της, όπως είπε ο κ. Τρίφωνας. Αν ψάχνουμε λοιπόν, να φτάνουμε το απολυτήριο πρώτα του Αγίου Βασιλείου, αλλά μετά και του Αγίου Πέτρου μας, του πολιούχου της πόλεως μας. Ισπάσαν την γη, εξήλθεν ο φόβος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμαν, Πατερόσιεν, Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα Έλεος. Των φρουρών και μπροστά την αργίων άπαντες, αργολίδωστε πάσης των αντιλήπτωραν, εφημίσομεν πίστη, Πέτρων των ένδοξων, των ποιμάνοντας σοφός την Εκκλησίαν του Χριστού, Πατέρων το Θείον Κλαίος. Πρεσβεύει γαρ το Κυρίο, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλή χρονιά.